Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα επεισόδιο για τον καλύτερο σου φίλο. Στο σημερινό επεισόδιο θα συζητήσουμε όλα όσα πρέπει να γνωρίζετε όταν θα υιοθετήσετε ένα σκυλάκι. Πριν ξεκινήσουμε όμως τη συζήτηση, Μιχάλη, πες μας τι είπε ο κόσμος, τι ήταν το feedback που έπιασες από τον κόσμο όταν πήγες πίσω δουλειά. Είχα πολλά ωραία σχόλια από τον κόσμο. Εμάθαν πράγματα για τις τοξίνες. Ευχηθήκαμε πολύ καλή να αρχίσει το καινούριο εγχείρημα. Άλλοι παίξαν και τις ερωτήσεις που παίξαμε. Πάρα πολύ. Στείλαν και μήνυμα πόσα ήταν το σκορ τους. Και σε σένα, να. Στέλναν ότι πολύ πράγμα παραπάνω από εμένα. Και ένα μόνο μας είχαν κάνει παρατήρηση που μπορώ να πω ότι ήταν κύμα αντιδράσεων για τα κάδρα. Κατά πόσο έπρεπε να ήταν στο ίδιο ύψος ή όχι. Πολύ, πολύ και σε μένα η αλήθεια. Κυρίως έτσι άνθρωποι με OCD ενέλεα του που τον κύκλο μου ξέρω. Εγώ νομίζω ότι έκαναν σε group μες στο Facebook. Αλλάξετε τα κάδρα στο Pet Stories. Βασικά όχι αλλάξετε, βάρτε τα στο ίδιο ύψος. Εμείς είπαμε τους ότι ήταν άποψη. Δικαστικό δρόμενο. Εμείς θεωρούσαμε ότι ήταν καλή ιδέα που τα βάλαμε έτσι. Άρεσε εμάς, αλλά να πούμε ότι θέλουμε την άποψή σας. Γι' αυτό θα βάλουμε ένα poll στα social media της εκπομπής, Instagram, TikTok. Θα τα αφήκουμε πάνω σας, να ψηφίσετε και ό,τι πει η πλειοψηφία θα έρθουμε να το υλοποιήσουμε. Το υποσχόμαστε. Στο σημερινό επεισόδιο θα ξεκινήσουμε να σας πούμε τι χρειάζεται έναν κουταβάκι. Μόλις υιοθετήσουμε έναν κουταβάκι, τι πρέπει να κάνουμε. Θα ξεκινήσουμε από τη φάση που είναι νεαρόν ακόμα, δηλαδή 2 μηνών πριν κάνουμε τα εμβόλια του όλα. Και μετά ακολούθως θα πούμε και για την φάση μετέπειτα, μέχρι την ηλικία του 1 έτους. Πιο εκπαίδευση, τούτα τα πιο διαχειριστικά θέματα να πούμε. Σωστά, σωστά. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε μόλις πιάσουμε το κουταβάκι μας. Καταρχάς, μόλις υιοθετήσουμε το κουταβάκι μας, το οποίο έχει ολοκληρώσει τα εμβόλια του, το πρώτο μας μέλημα είναι να κάνουμε τα εμβόλια, να μιλήσουμε με τον γιατρό μας να γίνουν τα εμβόλια του. Σε γενικές γραμμές, οι εμβολιασμοί ξεκινούν περίπου στην ηλικία των 2 μηνών και ολοκληρώνονται μέχρι την ηλικία των 4 μηνών. Νομίζω πρέπει να τονίσουμε στον κόσμο ότι ο λόγος που δεν τα λέμε έτσι λίγο με παραπάνω λεπτομέρειες είναι ότι εν τούτο που είχαμε μπει σαν disclaimer στο πρώτο επεισόδιο ότι δεν θέλουμε να αντικαταστήσουμε τον γιατρό σας, γιατί κάθε ζώο θα έχει διαφορετικό εμβολιαστικό πρόγραμμα ανάλογα με τις συνθήκες, με την ηλικία, με την εποχή, ανάλογα το ρίσκο, με το τι τύπο εμβολίου χρησιμοποιεί ο γιατρός σας. Άρα πάνω κάτω θέλουμε να σας δούμε έναν εύρος. Να ξέρετε ότι υπάρχει τούτη η περίοδος που έναν εμβολιάστον και πρέπει να πηγαίνουν στον γιατρό για εμβόλια, και μετά που να δικαιώσουν τα εμβόλια, ξεκινούμε τα πιο διαχειριστικά, τα πιο της καθημερινότητας. Άρα γι' αυτό δεν λέμε ξεκάθαρα βάλουμε 2-3 στη ετάτη ηλικία κτλ. Γιατί σε τούτα αλλάζουν και η ιατρική εξελίσσεται. Σε 5 χρόνια μπορεί να είναι πολλά διαφορετικά τα δεδομένα. Πολύ σωστά, φίλε. Τι πρέπει να ξέρει ο κόσμος όταν ήταν σε εκείνη την περίοδο, μες στην περίοδο όταν είναι ανεμβολιάστον και πάμε και ερχόμαστε στον γιατρό για να βάλουμε τα εμβόλια μας. Τι tips λέεις εσύ όταν έρχονται τα πάπης? Καταρχάς, μόλις δω ένα κουταβάκι, μιλώ με τον κόσμο, ρωτώ τον πότε υιοθετήσαν το συγκεκριμένο κουταβάκι. Αν είναι πρόσφατα, δηλαδή την μέρα ή 2-3 μέρες πριν, προτείνω να το παρατηρήσουν, να παρακολουθήσουν ότι τρώει, πίνει, ότι είναι σε άλλα συμπτώματα και να έρθουν ξανά σε μια εβδομάδα για εμβόλιο. Απομόνωση δηλαδή. Απομόνωση για να δούμε ότι είναι υγιές το σκυλάκι. Σωστά. Πολλές φορές το κουταβάκι μπορεί να κουβαλά κάποια ανίωση, κάποια ασθένεια τέλος πάντων, ακόμα και από το χώρο που υιοθετήθηκε, και να την εκδηλώσει μεταγενέστερα, να έχει δηλαδή έτσι έναν κάποιο χρόνο επόασης. Οπότε εμείς δεν το παρατηρήσουμε τούτο, αν φαινομενικά είναι υγιές το κουταβάκι και εμβολιάσουμε το, μπορεί να κάνουμε τα πράγματα χειρότερα. Εντάξει, συμβαίνει αρκετές φορές
πολλοί πιάνουν το μέσα στο αυτοκίνητο, αλλού σου έπιασα το από τον τάδε άνθρωπο που έκαμε γένναν ή που το pet shop, έρχομαι να βάλω εμβόλιο και εξηγάς τους ότι δεν γίνεται. Δεν γίνεται να έρθεις κατευθείαν. Να έρχεσαι για καλό και να κάνουμε κακό αν κατευθείαν έρθεις να βάλεις εμβόλιο, γιατί πρέπει να περάσει η δοκιμαστική περίοδος. Να δούμε ότι τρώει πίνει, το toilet είναι ok, δεν είναι φορέας κάποιας ασθένειας. Ναι. Λοιπόν, μέχρι να ολοκληρώσει τα εμβόλια του το κουταβάκι, το παιδικό εμβολιακό πρωτόκολλο, θεωρείται ότι είναι ευπαθής σε τούτους τους παράγοντες για τους οποίους εμβολιάζουμε, οι οποίοι είναι και πολλά σοβαροί, ακόμα και θανατηφόροι. Όσο σκληρό και να ακούετε, πρέπει να ξέρετε την αλήθεια ότι να μην υπάρχει άγνοια ότι τούτες ασθένειες ως επιτοπλίστων είναι θανατηφόρες. Γι' αυτό και υπάρχουν συγκεκριμένες συμβουλές μόνο για την περίοδο. Τόσο πολλά σοβαρή περίοδος είναι που υπάρχουν συμβουλές για το πράγμα. Το κουτάβι μπαίνει σε καραντίνα μέχρι να ολοκληρώσει τα εμβόλια του, δεν βγαίνει έξω καθόλου, δεν έρχεται σε επαφή με άλλους σκύλους, γενικά μένει περιορισμένο στο σπίτι και εμείς αν πιάμε σε χώρο που είσαι άλλους σκύλους, να καθαριστούμε, να πληθούμε με κάποιο αντισηπτικό, να μην μεταφέρουμε σπίτι κάποια ασθένεια. Και πάρα πολλοί να σε ακούσουν και να πούν ότι είσαι ανάκον υπερβολικός. Γιατί τούτες οι συμβουλές? Γιατί δυστυχώς, αν μη κακόν, κάποιον που τούτα τα σκυλάκια που ακόμα μπορεί να πέρασε από κάποιο χώρο, να μην ήρθε σε άμεση επαφή το κουτάβι μας μαζί του, εκουβαλούσε έναν από τούτους τους παράγοντες και κολλήσει του στο κουταβάκι μας, να φακούμε την κεφαλή μας. Όπως το είπες, άρα είναι και μέσα στο σπίτι, αλλά κυρίως αν να πούμε μία συμβουλή, απαγορεύεται μέχρι να τελειώσουν τα εμβόλια να παίρνουμε τα σκελάκια μας βόλτα. Ούτε καν εκείνοι που μισούν σε πολυκατοικία κάτω απλά για να κάνουν toilet. Γιατί εκτίθονται σε ένα περιβάλλον το οποίο δεν έχουμε ελέγξει, δεν μπορούμε να εγγυηθούμε ότι τα μικρόβια δυστυχώς δεν τα βλέπουμε. Άρα δεν ξέρεις αν το περιβάλλον που εκθέσαμε το ζώο μας είναι μολυσμένο ή όχι. Άρα better safe than sorry, όσο δύσκολο και να είναι. Συνήθως έρχονται όλοι μεταξύ, να μην πούμε ένα αριθμό, προς το τέλος του εμβολιακού σχήματος. Γιατρέ, βάρ' το τελευταίο εμβόλιο, να ξεκινήσουμε βόλτες, γιατί έχουμε πρόβλημα. Και λέμε ότι κάνετε υπομονή, τόσο σοβαρές οι συνθήκες, άρα πρέπει να κάνουμε υπομονή και να ακολουθήσουμε το μοντέλο της απομόνωσης. Κάτι άλλο που μπορούμε να πούμε για την περίοδο, τι άλλο πρέπει να ξέρουν σαν πρόληψη? Συνήθως, σαν πρόληψη, μαζί με τα εμβόλια, πάντα μέσα στο πρωτόκολλο βάζω και την αποπαρασίτωση. Γιατί μπορεί να κουβαλά παράσιτα το κουταβάκι μας πάλι από εκεί που ήρθε και έτσι συνήθως με κάθε εμβολιασμό προτείνω και έναν αντιπαρασιτικό χαπάκι για να ακαθαρίσουμε τυχόν σκουλικάκια που μπορεί να κουβαλά. Ναι. Και να το βοηθήσουμε έτσι και στην ανάπτυξη του και στην... Ξεκινήσει να βάλει βάρος δηλαδή. Σωστά. Ναι. Εκτός που τούτα τα θεραπευτικά, προτείνω να με γίνεται μπάνιο. Οκ, ακόμα ένας φόβος έτσι, τρομοκρατικό που συστήνουμε. Ο λόγος που το προτείνω τούτον είναι βασικά δύο οι λόγοι. Ο ένας είναι γιατί τα κουταβάκια έχουν κακή θερμορύθμιση και αν κρυώσουν που τον μπάνιο μπορεί πιο εύκολα να μας πάθουν υποθερμία και να ξεκινήσουν άλλα προβλήματα. Να βρούμε στο γιατρό και να χωνούμαστε τι έπαθεν. Σκεφτείτε πάντα ότι είναι σαν τέτοιο ένα βρεφούι. Δεν θέλεις να παίρνεις στον παιδιατρό. Θέλεις όσο γίνεται οι συνθήκες να μην χρειαστούμε τον γιατρό. Και ο άλλος λόγος είναι ότι το μπάνιο μπορεί να τα στρεσάρει και το στρες επηρεάζει το νοσοποιητικό, οπότε μπορούν να αρρωστήσουν και πιο εύκολα. Καλά, να σου κάνω μια απορία που κάνουν όλοι. Καλό. Κάνει toilet και πατά μέσα. Τι θα κάνω? Ή έπιασα τον μπουκάπου και μυρίζει, εμπλησιάζεται. Πολλά συχνή απορία. Τι, αφού λες θα απαγορεύει τον μπάνιο, τι μπορώ να κάνω? Δυστυχώς δεν υπάρχει κάποια εναλλακτική που να αντικαταστήσει τον μπάνιο, αλλά υπάρχουν αφροί τον dry shampoo που λαρούμε που μπορεί να καθαρίσει το κουταβάκι και έτσι να μυρίζει και λίγο ωραία, μωρομαντιλούθκια, υπομονή. Ή και κάτι άλλο, εγώ πάλι που συστήνω στον κόσμο, αν π.χ.
πάτησε κάπου γελρωμένο ή είναι ο πισινός του ή είναι τα πόθηκια του κτλ. Να κάνει το λεγόμενο τοπικό μπάνιο. Να μουσέψει μια πετσέτα, να βάλει λίγο σαμπού για σκύλο, να πλύνει τα πόθηκια του. Το πρόβλημα είναι όταν είναι όλο το σώμα του ζώου να κάνει μπάνιο, τότε πέφτει, έχουν την καλή θερμορύθμιση και μπορεί να κρυώσει με τα επακόλουθα που μπορεί να ακολουθήσουν. Άρα κάπως τούτες αν το κάνουμε overall είναι ότι για περίπου ένα δίμηνο χρειάζονται τα εμβόλια τους. Και εκείνη την περίοδο πρέπει να ξέρουμε ότι αποφεύγουμε τις βόλτες και όσο γίνεται το μπάνιο. Με πάρα πολλά μεγάλη επιφύλαξη το μπάνιο καλύτερα το αποφύγουμε εντελώς. Τούτα. Και μετά τελειώνω, λέω τους όλους καλή ελευθερία, ξεκινάτε και η μπάλα είναι στον κηδεμόνα του ζώου. Έχουμε άλλα θέματα μετά, αλλά ευθεία τουλάχιστον τα σοβαρά, τα ιατρικά και πάμε στα διαχειριστικά. Άρα, τι μπορούμε να πούμε στον κόσμο? Να ξεκινήσουμε με τη διατροφή, ρε φίλε. Για τη διατροφή μπορούμε να την αναφέρουμε και να ξεκινήσουμε από την αρχή, μόλις πιάσουμε το κουταβάκι. Πάντα προτείνω και τούτον είναι το σωστό, τα γεύματα να μοιραστούν μικρά και συχνά γεύματα. Είναι καλύτερα για να τα αφομοιώνει τα καλύτερα το κουταβάκι, είναι έτσι. Και κρατούμε και τα επίπεδα γλυκόζης στο αίμα σχετικά σταθερά. 3 με 4 φορές την ημέρα περίπου προτείνω. Όσο δύσκολο είναι να είναι η αγάπη του για την καθημερινότητα του, πάρα πολλές φορές ξέρουμε ότι βολεύει παραπάνω τον κόσμο να ταΐζει πριν πάει δουλειά και μετά που έρχεται από τη δουλειά, αλλά τα μικρά τα σκυλάκια δεν έχουν αποθήκες γλυκόζης. Άρα, ό,τι τρώνε πάει κατευθείαν στην κατανάλωση. Γι' αυτό και λέμε μίνιμουμ 3 γεύματα, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, γιατί κυρίως οι μικρόσωμες φυλές 0 αποθήκες γλυκόζης και να μέσα σου πω ότι πολλές φορές δίνουμε τους συμπλήρωμα γλυκόζης όταν έρχονται και εμβόλια για τον σκοπό. Να δίνουν τυφλά για να μην το ρισκάρουν. Πάρα πολλές φορές έχει φτάσει με υπογλυκαιμίες μικρόσωμα σκυλάκια. Δυστυχώς. Ναι. Άρα 3 με 4 φορές την ημέρα το γεύμα είναι ένα γεύμα ειδικό για πάπης. Πάντα και ιδανικά μιας καλής ποιότητας τροφή. Ένα συχνό λάθος που κάνει ο κόσμος είναι ότι πιστεύει του ζώου πόσο πρέπει να φάει. Δηλαδή, τα μωρά συνέχεια θέλουν φαΐ. Δηλαδή, τρώνε, κλαίνουν και θωρούς έτσι, βάρουν κι άλλο. Όμως, είναι πάρα πολλά συχνή αιτία μιας γαστεντερίτιδας η υπερφαγία στο σκύλο. Δηλαδή, όταν λέει ο ιατρός ότι ανάλογα με την τροφή που δίνεις πρέπει να τρώει 70 γραμμάρια, άντε να δώκεις 80-90, να σπάσει πέτρα 100. Και 200-400 να δώκεις, θα τα φάει. Δεν πάει να πει ότι τα έχει ανάγκη. Και λόγω του ότι υπερβαρύνουμε το πεπτικό, τότε έρχονται με συμπτώματα γαστεντερίτιδας και αγχωνόμαστε εμείς ότι είναι άρρωστα τα ζώα. Ενώ στο τέλος είναι που το πολύ το φάει, είναι φάει και σπάζα. Έτσι να το πούμε. Δεν τα καταφέραν να το απορροφήσουν όλο, οπότε ρεθίστηκε το έντερο μας, το γαστρεντερικό μας. Που λες, τι άλλο? Λοιπόν, να συνεχίσουμε με τη διατροφή. Τούτα τα μικρά και συχνά γεύματα προτείνω τα έτσι μέχρι την ηλικία των 3 μηνών, που είναι περίπου η ηλικία που τελειώνουν και τους παιδικούς εμβολιασμούς. Στη συνέχεια, μέχρι την ηλικία των 6 μήνων, προτείνω τα γεύματα να είναι 3, αντί 3 με 4. Και μετά τους 6 μήνες μπορούν να γίνουν και 2 γεύματα την ημέρα. Όπως πάει δηλαδή η ρουτίνα του καθενός με τη δουλειά του κτλ. Σωστά. Ας πούμε και για την βόλτα, αφού τελειώσαμε τα εμβολία μας. Επιτέλους φτιάχνουν από το σπίτι. Ελευθερία. Εγώ λέω τους πάντα, σκεφτείτε σε ένα μωρό μέσα στην καραντίνα του κορονοϊού και να μην μπαίνει σχολείο στον παιδικό σταθμό. Είναι λογικό ότι να κάνει βλακίες, θέλει να παίζει. Είναι απολύτως φυσιολογικό. Έρχονται όλοι απειβδισμένοι πριν το τελευταίο εμβολίο. Βάρτο γιατί επέλανε μας. Και λέω τους είναι, πρώτα θα σας κάνω βίντεο, είναι όλοι το ίδιο. Όλοι, γιατρέ βάρτο. Και μετά έρχεται η βόλτα και εκτονώνονται. Και στη βόλτα είναι μια πολλά καλή ευκαιρία να τα κοινωνικοποιήσουμε. Όσον είναι νεαρούθια ακόμα, συνήθως η κοινωνικοποίηση έτσι, σε κάθε ηλικία σημαντική, αλλά μέχρι την ηλικία των 6 μηνών είναι πάρα πολλά σημαντική. Μπορεί να προλάβει φοβίες στον κουταβιό μας, μπορεί να κάνει τους σκύλους μας να είναι πιο φιλικοί προς άλλους σκύλους και κόσμο. Και η κοινωνικοποίηση πώς γίνεται, φέρνουμε το σκυλάκι μας σε επαφή με άλλα σκυλάκια, πολλά κόσμο, άλλα ζωάκια, γενικά καταστάσεις που θα μπορούσαν να
να τρομάξουν ένα σκυλάκι που εξαρτάται σε την κατάσταση, δηλαδή να περπατήσει στο γρασίδι, να πάει κάπου που μπορεί να έχει θόρυβο. Όσο μπορούμε να το εντάξουμε σε πρέπει νομίζω να κάνουμε ότι είναι ναι. κοινωνικοποίηση και σε δύο τομείς. Στα ζώα και στους ανθρώπους. Πολλοί κάνουν το ένα από τα δύο και επειδή βλέπουν ότι το ζώο τους είναι ok με τους ανθρώπους, δεν το κοινωνικοποιούν με τα σκυλάκια. Πάρα πολλά συχνώς σε ζώα που ζουν σε διαμέρισμα. Εν εκτίθονται και μετά βλέπεις ότι όταν μεγαλώσουν, ενώ πάρα πολλά καλά ζώα, δεν μπορούν να πάσει σε έναν πάρκο σκύλων ή να έρθουν στο γιατρό. Βλέπεις ότι είναι πάρα πολλά excited ή πολλά φοβισμένα. Άρα εγώ πάντα λέω, όταν πάει έξω, άφηνε να τους πιάνουν τα μωρά, οι ξένοι ανθρώποι κτλ. Και τα ζώα. Στα ζώα θέλει ένα αστερίσκο. Γιατί τα πάπης πάντα είναι αθώα. Ναι, πάντα λέω, επειδή το δικό σου το ζώο θα είναι αθώο και να θέλει να γίνει φίλος με όλους, να ρωτήσεις όποιον γείτονα ή στο πάρκο βρεις μπροστά σου, να του πεις φιλικό το ζώο σου, είναι ok να έρθουμε σε επαφή με το ζώο σου. Αν πιάσεις το ok, προσπάθα. Το μέγεθος δεν έχει σημασία, να το πούμε εδώ. Πολλοί νομίζουν ότι τα μεγάλα τα ζώα είναι άγρια, ενώ μπορεί να είναι ένας μεγάλος γίγαντας πολλάθωος, και τα μικρά να νομίζουν ότι μόνο αθώα είναι χαρακτήρας, όπως και οι ανθρώποι. Πρέπει να δούμε με ποιον μπορούμε να τερκάσουμε. Πολλά ωραίο. Να μας πεις και λίγα tips για εκπαίδευση που μπορούμε να κάνουμε σε την ηλικία. Σε την φάση. Αφού είμαστε στη βόλτα, τι συμβουλεύουμε πάντα. Πες τώρα ότι τελειώσαμε την εμβόλια και ξεκινούμε επιτέλους τις βόλτες. Όπως υπάρχουν δύο τρόποι κοινωνικοποίησης, ένας για ζώα και ένα για ανθρώπους, υπάρχουν και δύο τύποι βόλτας. Ο ένας είναι η βόλτα που θα κοινωνικοποιηθώ, η άλλη είναι η βόλτα της εκπαίδευσης για το toilet. Δηλαδή, πριν πάει δουλειά, θέλεις να μάθεις το ζώο ή έξω στην αυλή ή να πηγαίνει έξω βόλτα στο πάρκο να κάνει την τουαλέτα του, θα έχεις μαζί σου πάντα μέσα στην πούγκα σου λίγα treats, ούτως ώστε όποτε ενεργηθεί στη βόλτα να το επιβραβεύσεις. Μην έχετε απέτηση που την πρώτη είναι ότι θα γίνει save του τη συνήθεια μέσα στον εγκέφαλο τους. Πρέπει περίπου στατιστικά να το δούμε ένα μήνα αν είσαστε τυπικοί, να πηγαίνετε τη βόλτα σας να έχετε τα λιξιά μες στην πούγκα, με το που κάνει toilet. Επιβραβεύουμε το ζώο, μετά έγινε και πλέον η συνήθεια και θα πηγαίνει τη βόλτα. Δεν θα χρειάζεται πλέον τα treats, θα ξέρει ότι θα έχει συνδέσει την τουαλέτα με τη βόλτα. Σωστά. Υπομονή θέλει. Επανάληψη μητήρ πάσης μαθήσεως. Ναι. Ακριβώς έτσι. Είναι να μην εγκαταλείψεις. Πάρα πολλοί εγκαταλείπουν και λένε μα έχει και αυτομάτες, παίρνω το, παίζει με τα φύλλα, παίζει με τους λούμπουρους και έρχεται σπίτι και κάνει μου τα σπίτι. Θέλει υπομονή. Όλοι μαθαίνουν. Κάποιοι στις 2 εβδομάδες, κάποιοι στις 4. Μπορείς και στις 6. Θα μάθει όμως. Αν είσαι εσύ τυπικός, θα μάθει. Τούτο είναι εγγυημένο. Σίγουρο. Να πούμε και για τα δόντια. Στην ηλικία των 4 μήνων περίπου ξεκινούν και αλλάσουν και τα δοντούθκια τους και τούτη η αλλαγή ολοκληρώνεται κάπου στην ηλικία των 6 μήνων της ζωής τους. Ξέρεις πόσο σοκ παθαίνουν πάρα πολλοί που λαλούν «Μα αλλάζει ο σκύλος μου δόντια». Γιατί εν είχες τηλεφωνήματα ότι βράμε δόντι κάτω και... Ή τρέχει αίμα μέσα στο στόμα του. Ναι. Και ξεκινά πάντα όπως είναι τα μωρά. Θα μετά μπροστά οι τομείς και μετά πάει προς τα πίσω. Ναι. Σε εκείνη τη φάση τα κουταβάκια έχουν ενόχληση μέσα στο στόμα και θέλουν να μασουλούν συνέχεια. Έχουμε και με τον κίνδυνο να... Γι' αυτό δαγκώνουν δηλαδή τα μωρά. Γι' αυτό συνέχεια βλέπεις ότι πάνε και τα πόθηκια σου, τους καναπέδες, τους παραστατούς. Άρα λόγω των δοντιών. Είναι ο κύριος λόγος. Εντάξει, καμιά φορά και για να εξερευνήσουν. Εξερευνούμε το στόμα του ίντου τα σκυλάκια, αλλά είναι ο κύριος λόγος. Ναι, πάντα πας στην αλλαγή των δοντιών, βλέπουμε ότι γεννήσκεται πολλά πιο έντονο. Και ναι, αφού τα δαγκώνουν όλα, υπάρχει ο κίνδυνος να φάνε κάτι που έντρωεται. Κάτι που μπορεί να προκαλέσει απόφραξη. Άρα θέλει ιδιαίτερη προσοχή. Μπορούμε να τους πιάσουμε έτσι και παιχνιδάκια κατάλληλα για το teething, για την αλλαγή των δοντιών και κατάλληλα για την ηλικία τους, ούτως ώστε να εκτονώνονται τζαμί και να μην κάνουν και ζημιές στο σπίτι και να κινδυνεύει και η υγεία τους. Βασικά, άμα παίζουν και δαγκώνουν συνέχεια τα ειδικά παιχνίδια ή δική μου συμβουλή, δεν ξέρω τούτο κατά πόσο ισχύει, αφού αρέσκουν τους τόσο πολλά τα παπούτσια, δεν ξέρω γιατί τους αρέσκουν τόσο πολλά, έβρετε έναν
παγιόν παπούτσι που δεν το έχετε ανάγκη, που να μένει ξυφτά, να μην μπορεί να κοπεί σε κομματάκια και να μπορεί να το καταπιεί, δώστε το, αφήστε το να παίζει, παρά να σου καταστρέψει τους παραστατούς και τα έπιπλα, να με γίνω πάντα με μια επίβλεψη όμως. Άρεσε μου η ιδέα σου, ρε. Ένα παπούτσι είναι τα λύνει όλα. Που λες τούτον. Τι άλλα παιχνίδια τους προτείνεις, έχεις κλείσεις σε κάποιο? Συνήθως εγώ λέω ότι που το pet shop ένα πράγμα συμβουλεύω να πιάνουν, ό,τι θέλει πιάνει ο καθένας. Ένα πράγμα που θα συμβούλευα εγώ σαν γιατρός είναι το σινί που είναι κόμπος. Υπάρχει λόγος που είναι έτσι. Είναι όπως τραβούμε σινί που παίζαμε μόνο στα μωρά στα σχολεία που τα ήθη και τα έθιμα. Κάπως να δαγκώνει ο σκύλος, να τραβάς εσύ και να υπάρχει τούτη κίνηση και να φεύγει η δύναμη και ο πόνος που υπάρχει στα ούλη γιατί κατεβαίνουν τα δόντια και μετά ηρεμούν τα ζώα. Πάρα πολλά. Αν το κάνεις 10 λεπτά την ημέρα το πράγμα, θεωρώ ότι έλυσες όλα τα προβλήματα. Μαζί με την αλλαγή των δόντιων, όταν ολοκληρωθεί, αλλά μπορούμε και που πριν έτσι για να τα εκπαιδεύσουμε, μπορούμε να εισάγουμε τα σκυλάκια μας και στο βούρτσισμα των δόντιων. Ένας τρόπος που προτείνω είναι η οδοντόκρεμα για τα σκυλάκια είναι βρώσιμη, μπορούν να την καταναλώσουν. Και πάντα χρησιμοποιούμε οδοντόκρεμα για σκυλάκια, όχι δική μας, εντοξική δική μας. Προτείνω να κάτσουν το σκυλάκι έτσι άνετο πάνω στα πόδια τους ή δίπλα τους και τις πρώτες μέρες να δίνουν λίγο οδοντόκρεμα απλά για να την τρώει το σκυλάκι. Να συνηθίσει στη γεύση. Στην πορεία να βάλουμε λίμανο στο δάχτυλο μας και κυκλικές κινήσεις που μπροστά προς τα πίσω και μετά σιγά σιγά εισάγουμε και τη βούρτσα. Και αν καταφέρουμε να το κάνουμε τούτο τακτικά, ιδανικά μια φορά την μέρα, θα καθυστερήσουμε πολλά την πέτρα. Που είναι πάρα πολύ συχνό θέμα η ουλίτιδα και ανάπτυξη πέτρας. Πάλι ο κόσμος νομίζει ότι δεν υπάρχει το πρόβλημα. Αναπτύσσοντας τη συνήθεια να καθαρίζουμε τα δόντια του σκύλου μας, θα την έβρουμε μπροστά μας μετά, που θα γίνει 5, 6, 7, 8 χρονών το σκύλος μας, που για μένα θα ερχόμαστε στο γιατρό για καθαρισμούς. Βλέπουμε ότι τούτοι που έχουν μάθει ήδη που μωρά να κάνουν καθαρισμούς δοντιών, τα μεσοδιαστήματα μεταξύ των καθαρισμών είναι πολλά πιο μεγάλα παρά σε σχέση με τα ζώα που δεν έκαναν ποτέ κάποια περιποίηση του στόματος. Πολλά ορθά, πολλά σωστά. Τι αφήσαμε, να πούμε και για την περίοδο. Το σκυλάκι έτσι, μετά την ηλικία των 6, που τους 6 ως τους 12 μήνες θεωρείται ότι μπήκε στην εφηβεία του και είναι η ηλικία που μπορεί να εμφανιστεί η περίοδος. Στα πλήστα σκυλάκια μπορεί να εμφανιστεί στην ηλικία των 6 μηνών, αλλά έχει πάρα πολλά σκυλάκια που μπορεί να καθυστερήσει λίγο, να εμφανιστεί στους 9-10 μήνες. Έχει και σκυλάκια που ο πρώτος ίστρος μπορεί να είναι σιωπηλός και να μην δούμε καθόλου συμπτώματα και να δούμε τη δεύτερη περίοδο που είναι κοντά στους 12 μήνες. Κυρίως ισχύει εγώ λέω ότι περιμένεις περίπου να δεις θα δεις τα συμπτώματα γύρω στους 6-7-8 μήνες για να προβλέψεις πότε θα είναι οι μήνες που θα βλέπει η περίοδο η σκυλίτσα σου, λόγω του ότι κατά κανόνα πάνω κάτω βλέπουν περίοδο κάθε 6 μήνες. Mm-hmm. Άρα, αν δει την πρωτοχρονιά, θα δει 1η του Ιούνιου κάπου για μέ. Είναι με ημερολόγιο, αλλά θα το περιμένεις τους μήνες. Άρα, είναι λίγο παραπάνω για να κάνεις ένα πρόγραμμα και να περιμένεις πότε να έρθει η περίοδος και κατά πόσο να προγραμματίσεις κάποια στήρωση αφού είναι ηλικιωθεί το ζώο. Άρα, βλέπουμε πότε να δει την πρώτη και βγάλουμε το ημερολόγιο και βλέπουμε πότε αναμένουμε να έρθει η επόμενη. Για να υπολογίσουμε. Σε εκείνη την ηλικία εντωμεταξύ μπαίνουν και τα αγοράκια μας στην εφηβεία. Οπότε ξεκινά το μαρκάρισμα που αφήνουν ούρα παντού, ξεκινά έτσι το παιχνίδι που... λίγο πιο άγριο να το πούμε. Ναι. Και η κίνηση που υποδηλώνει έτσι... ορμές. Ναι, μπράβο. Πολλά... Πατοκομψά. Δεν σε στο ωραία. Με επιστημονικό τρόπο. Ναι, ξεκινά και ισχύει το ίδιο. Δηλαδή, από τη μέρα γέννησης μέχρι 6 μηνών περίπου είναι παιδική ηλικία, 6 με 12 εφηβική και μετά πάμε που μη χρόνο και πάνω την ενήλικη ζωή. Μπαίνουν στην ενηλικίωση. Ναι. Άρα νομίζω κάπου να συνοψίσουμε. Δηλαδή, τούτα είναι τα κύρια, μπορούμε να μιλούμε ώρες. Απλά θέλω να τα πούμε λίγα, να συγκρατήσετε τα κύρια. Είναι ότι πιάνουμε το πάπι, μιλούμε με τον γιατρό μας, παίρνουμε να κάνουμε τα αρχικά του τα εμβόλια, μένει σε μια απομόνωση για να ελέγχουμε τα μικρόβια και μετά ξεκινούμε εκπαιδεύσεις,
ξέρουμε τις ανάλογες συνθήκες, τις ανάγκες που χρειάζονται ανάλογα με την ηλικία τους, για τα δόντια, για την περίοδο. Αυτά. Και μετά από 6 μήνων και πάνω, ξεκινούμε μια εντελώς άλλη διαδικασία. Όπως είπαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο, στο δεύτερο μέρος της εκπομπής μας θα έχουμε ένα πιο fun section, πάντα όμως με επίκεντρο τα ζώα. Στο σημερινό επεισόδιο θα κάνουμε 10 ερωτήσεις στο κτηνίατρο Μιχάλη Χριστοφόρου, ούτως ώστε να εξερευνήσουμε λίγο το χαρακτήρα του. Πριν ξεκινήσουμε όμως, Μιχάλη, να σε ρωτώ τις ερωτήσεις, θέλω να πω ότι στείλαν μας πάρα πολλοί φίλοι της εκπομπής στα social media και ο φίλος ο Βασίλης έστειλε, ήξερε, είπε μου, ότι και γιατί τα κοάλα κοιμούνται τόσες πολλές ώρες. Είπαμε ότι είναι για 2 λόγους. Ότι τρώνε ευκάλυπτο. Να θυμίσουμε ότι τα κοάλα κοιμούνται 22 ώρες την ημέρα. Τρώνε ευκάλυπτο, λέει, και είναι πολλά δύσπεπτο. Άρα για να το χωνεύσουν χρειάζονται πάρα πολύ ενέργεια. Γι' αυτό κοιμούνται. Και ο ευκάλυπτος είναι χαμηλός σε ενεργειακά αποθέματα. Άρα δεν κάνει που ταλαιπωρούνται στο να το χωνέψουν, μετά που να ξυπνήσουν δεν έχουν κανένα ενέργεια. Άρα για τούτον τον λόγο τα κοάλα τρώνε και κοιμούνται 22 ώρες. Πολλά ωραίο, ενδιαφέρον. Ευχαριστούμε, φίλε Βασίλη. Εντάξει, ήξερε το, είπε μου. Αν το θυκευάσαι, ήξερε το. Ωραίος. Ήταν ένας από τους πολλούς που μου είπε ότι επέρασα σε. Γιατρέ, επέρασα σε στις απαντήσεις. Να το φέρουμε σε μελλοντικό quiz. Να τον κάνουμε mention. Βασίλη, ξέρεις το. Το λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τις ερωτήσεις. Φίλε, κάποιες ερωτήσεις που αφορούν λίγο την κτηνιατρική και λίγο εσένα. Άρα, θα σε ρωτήσω και θα μου απαντάς. Έτοιμος? Έχω χρόνο? Όχι. Εντάξει. Με την ησυχία μου. Ανάπτυξε τις όσο θέλεις. Πάμε. Αν δεν είσαι κτηνίατρος, τι επάγγελμα θα κάνεις? Ζωολόγος. Θα επίαινα βιολόγος και θα κατάληγα στη ζωολογία. Γιατί ο ζωολόγος πού δουλεύει? Τι κάνει? Μελετά τα αγρία ζώα. Στην ουσία είναι βιολόγος. Οπότε πιστεύω και τούτο να με γεμίζει πολλά. Ναι. Animal Planet δηλαδή. Ναι. Δηλαδή να ήσουν ένας που γίνους που να θεωρούσαν τα ζώα και να τα μελετούσαν και να λαλούσαν συντούν το ζώο, εξελιχθήκε που το τάδε κτλ. Θα μου άρεσε και ναι, όχι απαραίτητα να κάνω ντοκιμαντέρ, να τα μελετούσα για έρευνα, αλλά ναι, θα μου άρεσε και πολλά. Φίλε, μπορώ να σε φανταστώ. Αλήθεια. Μπορείς, επειδή αρέσκουν σου έτσι λίγο τα πιο περίεργα, θεωρώ ότι θα σου πιένε. Στη δεύτερη ερώτηση, αν δεν είσαι κτηνίατρος, τι άλλο επάγγελμα θα έκαμνες που θα αφορά τα ζώα? Καλύψαμε το. Ναι. Να πω κάτι που άρα ίσως, ναι. Να πεις για την πρώτη κάτι που είναι άσχετο με τα ζώα. Τι άλλο θα έκαμνα? Η πρώτη σκέψη. Χημικός. Ό,τι πιο ακύρο. Γιατί ρε, εν και τούτον επιστή. Αρέσκει μου πολλά και χημία. Εξήγατε. Sorry για τους χημικούς, sorry που σας εμείωσα. Απλά έφυγες από τη ζωολογία που είναι κάτι πολλά ενδιαφέρον στο κάτι πιο έτσι, ακούγεται μου λίγο μονότονο. Όχι, και τη χημεία βρίσκω ότι είναι πάρα πολλά ενδιαφέρον. Η αλήθεια, όλα τα χημικά στοιχεία, οι ενώσεις που μπορούν να κάνουν, ναι, βρίσκω ότι είναι τρομερά ενδιαφέρουσα. Οκ. Ναι. Τελειώνεις το πτυχίο και έρχεσαι Κύπρο. Αν δεν δουλεύεις με τα μικρά ζώα, με τι άλλα ζώα θα ασχολιώσουν? Με εγωπρόβατα, ρε φίλε. Έχω έτσι μια ιδιαίτερη συμπάθεια στα εγωπρόβατα. Ίσως επειδή είσαι και ο παππούς μου φάρμα και μικρή πιέναμε και βοηθούσαμε στις καθημερινές εργασίες της φάρμας. Οπότε ναι, με εγωπρόβατα, κτηνίατρος εγωπροβάτων. Να πούμε στον κόσμο ότι που είχαμε το πίσω στο προηγούμενο επεισόδιο, νομίζω ότι τελειώνοντας έχουμε διδαχτεί σχεδόν 10 ζώα, σχεδόν 10 διαφορετικά είδη ζώων. Ναι, έτσι καλά εννοείς βάθος. Και μετά γίνει αναφορά και σε αρκετά άλλα. Σκύλους, γάτους, αγελάδες, εγωπρόβατα, άλογα, τα πάντα. Κουνέλια, μέχρι και ψάρια όπως κοτόπουλα. Ναι. Οκ. Αν ήσουν σκύλος, τι ράτσα θα ήσουν και γιατί? Τι ράτσα θα ήμουν, Κοίταξε, να είμαι ειλικρινής, να ήμουν λαμπρατόρ. Γιατί είναι people pleasers και λήξιες. Ήταν να σε το πω, το ελάττωμα τους είναι ότι αρέσκει τους πολλά το φαΐ.
Να ήσουν μπέικερ, να ήσουν για μένα. Άνετα. Πολλά καλό. Όντως θα ήσουν... Πάει μου, ναι. Μα σε φανταστώ στην ουρά σου. Οκ, πάμε. Ποιον είναι το κύριο συναίσθημα, παύλα αναίσθηση, παύλα ικανοποίηση που σου προσφέρει η δουλειά σου με τα ζώα? Δηλαδή, να σου το κάνω έτσι λίγο πιο απλό. Σε μια ημέρα στη δουλειά. Δηλαδή, στο τέλος της ημέρας, τούτον εγίνηκε και γέμισε με σαν γιατρόν ότι έπιασα μια ευχαρίστηση. Οκ. Γενικά ευχαρίστηση νιώθω όταν οι ασθενείς πάνε καλά, όταν γιαννίσκουν και πάνε σπίτι τους, να βλέπω τα χαρούμενα πρόσωπα των ιδιοκτητών. Τούτο με γεμίζει. Γενικά, εντάξει, νομίζω να αναφέρουμε ότι το επάγγελμα μας έχει αρκετή συναισθηματική φόρτιση. Έχει και αγωνία, έχει και λύπες κάποιες φορές, αλλά μπορώ να πω ότι επικρατεί τούτη ευχαρίστηση. Κατανοητό. Πάμε έτσι λίγο σε λίγο πιο προσωπικές και λίγο πιο μικρές ερωτήσεις για να σε δούμε λίγο στην καθημερινότητα σου. Πώς είσαι? Εν και φέρες ανίχνευτή ψεύδους, ναι. Ότσα καλά, δούμε αν έχεις στο στήθος την ταινία. Πάμε. Θέλω να μας πεις το αγαπημένο σου φαγητό. Είναι ωραία αγαπημένο άλογος. Που μητσής αρέσκα μου τα κουπέπια πολλά. Ούλα δηλαδή, τρώεις τα ούλα. Δεν μου αρέσκουν τα ρεβίθια. Σε καμιά μορφή τους. Ούτε σε φαλάφελ, ούτε σε στραγάκια. Μου αρέσκουν. Τα άλλα ούλα τρώτα. Αγαπημένη μουσική, τι μουσική να ακούεις? Ακούω κυρίως ροκ, αλλά και λαϊκό να ακούσω και pop. Να σου πω ότι δεν μ' αρέσκει. Η trance, η hip hop. Τούτα, αν πάω σε κάπου και παίζει μόνο από την μουσική, είναι βασανιστήριο για μένα. Έφυγες. Μπορώ. Αγαπημένη ταινία. The Man from Earth. Μια ταινία που ενθουσιάσε με όταν την είδα, αλλά με όσους έκατσα να τη δω βαρεθήκα. Γιατί, μπορεί να μας πεις έτσι λίγο χωρίς spoils. Ξετυλίγεται σε ένα δωμάτιο μόνο η ταινία και είναι συζήτηση μεταξύ ανθρώπων. Και στην ουσία έχει έναν άνθρωπο και προσπαθεί να πείσει τους υπόλοιπους ότι υπάρχει που την προϊστορία και δεν πέθανε ποτέ. Είδα το. Είδες το? Πώς σου φανήκε? Top. Α, και εσένα? Πάρα πολύ ωραία. Να μην πούμε, στο τέλος έχει plot twist. Έχει κάποια μηνύματα, να μην το πούμε. Πάρα πολύ ωραία ταινία. Αξίζει να τη δείτε. Τώρα κατάλαβα ποια είναι. Μπράβο, χάρηκα που σου άρεσε και εσένα. Τα μεγάλα μυαλά συναντιόνται. Αγαπημένο βιβλίο. Λογοτεχνικό. Ό,τι να είναι, ό,τι θέλεις. Γενικά έχει χρόνια να διαβάζω λογοτεχνικά, ρε φίλε. Πλέον διαβάζω μόνο κτηνιατρικά. Ένα που αγόρασα τελευταία είναι The Art and Science of Food Pairing. Δηλαδή, εξηγάζω πώς να συνδυάσεις φαγητά, λίγο έτσι συγχυστικό, αλλά έχει ωραία αποτελέσματα, άρεσε μου. Με τροφιλό το συχνά πυκνά. Να με έρχεται σε κουβέντα με το λαμπρατόρ. Νομίζω ήταν η απόδειξη ότι είσαι λαμπρατόρ. Πάμε και είμαστε προς το τέλος. Θέλουμε να πείσεις στον κόσμο τι κάνεις στα off σου. Τι είναι τα λίγα τα off που έχεις, πώς τα περνάς. Αφιερώνοντας σε οικογένεια και φίλους. Δηλαδή, να βγω με τους φίλους, με την οικογένεια, να πιούμε, να φάμε, να παίξουμε κάτι. Κάνεις κάτι έτσι λίγο πιο specific. Δηλαδή, να πεις, αρέσκει μου μια φραντομία να κάνω το πράγμα. Αρέσκει μου. Γυρεύκω το. Μπορεί να κάνω το πράγμα. Όχι ρε, πάντα λαλώ να ξεκινήσω γυμναστήριο, αλλά κάθε φορά λαλώ που Δευτέρας. Τρίτη φορά για το λαμπραδόρ. Είδες, έφτιαλεξα τη σωστή φίλη. Όνομα και πράγμα. Και πάμε στην τελευταία που έχει σχέση με τούτη. Τι θα ήθελες να έκαμνες στον ελεύθερο σου χρόνο, αλλά δεν έχεις τόσο ελεύθερο χρόνο για να το κάνεις. Αν πω ότι δεν έχω ελεύθερο χρόνο για το γυμναστήριο, ένα ψέματα, γιατί άμα θέλεις βρίσκεις, και απλά προτιμώ να τον αφιερώνω σε φίλους και οικογένεια. Ξέρεις τι επιθυμίσα πολλά να κάνω, έτσι, μια βόλτα στη φύση, αλλά με δικαιολογία, δηλαδή να πάω για μανιτάρια.
Έχει χρόνια να πάω. Παλιά πήγαιναμε έτσι με φίλους. Πήγαινες στο χορκό. Στο χορκό, ναι. Βγάλει τα κότσινα του πεύκου. Και μετά κατανάλωση. Εννοείται. Καρβούνα. Αλλά κυρίως η βόλτα στη φύση. Κάρβουνα με το κρασί. Πολλά ωραία με το κρασί. Φίλε, τώρα ρωτώ στους πελάτες που έρχονται στην κλινική, ενώ σου η γυναική, αλλά τους ότι φέτος εγώ ξεκίνησα ψάρεμα και πάντα θεωρούσα το ψάρεμα και λέω, ψάρεμα ρε, και θα κάθονται 5 ώρες τώρα. Και όταν έρχεσαι σε επαφή με τη φύση, αλλάζεις εντελώς. Δηλαδή, οι γυναίοι διασκεδάζουν το μόνο το να βγουν πας στο βουνό. Ασχεδόν το θύραμα. Μόνο που εκτίθονται στην ηρεμία και στην καλή νυμπουσουδιά το βουνό και οι ψάράτες στη θάλασσα, αλλάζει η φιλοσοφία σου, θεωρώ. Πες μου ρε, ξεκινήσεις ψάρεμα. Ξεκίνησα ψάρεμα φέτος το καλοκαίρι. Στον λίγο ελεύθερο χρόνο. Και άρεσε μου πάρα πολλά. Καλάμι. Καλάμι, ναι. Έχει διάφορα στυλ. Τώρα να κοντισυχιστικό να σου το εξηγήσω. Πάρα πολύ ωραίο. Μόνο που κάθεσαι, είσαι κάπου μόνος σου, δεν έχει φασαρία, να ακούεις το κύμα. Τσιμπάει, σε κόφτη. Βαρκέσαι. Τούτον επίσης και εγώ. Όχι. Μπορείς να είσαι με τις ώρες, μια χαρά περνάει η ώρα. Εντάξει, αν πάει και με παρέα, τα μέρη θα περάσει η ώρα. Πάμε μια φορά μαζί, ναι, να μου δείξεις. Να στη σκάλα να πάμε. Που λες. Κάπου εδώ ήταν οι ερωτήσεις για τον Μιχάλη. Ήταν λίγο έτσι πιο προσωπικές. Θα επιστρέψουμε στο επόμενο επεισόδιο με το τι πρέπει να γνωρίζετε όταν θα υιοθετήσετε ένα γατάκι. Μέχρι τότε θα θέλαμε να μας κάνετε ένα like, subscribe σε όσους και ευχαριστούμε και εκείνους που έχουν κάνει ήδη. Ευχαριστούμε πάρα πολλά και είδαμε όλα τα μηνύματα σας. Μέχρι τότε νομίζω να πούμε στον κόσμο για χαρά. Γεια σας.